Ξεκινήσαμε λοιπόν εδώ με τον Νίκο. Full το αμάξι. Full, τα πάντα όλα, μετακόμιση. Πάμε Όλυμπο. Σκοπός να ανεβούμε Σκολιό αύριο. Θα διανυχτερεύσουμε σήμερα κάπου πιο χαμηλά, εκεί κάτω από το ΚΕΟΑΧ. Ο καιρός είναι τέλειος. Όλες οι συνθήκες δείχνουν ιδανικές. Ο Γιώργος με το Σωτήρι θα μας βρουν αργότερα εκεί πέρα. Αν θα βρούμε κανένα λουκάνικο τώρα είναι το θέμα. Να βάλουμε καμιά φωτίτσα εκεί πέρα να κάνουμε κατάσταση. Θα δούμε, πάμε. Το πρώτο χιονάκι έκανε την εμφάνισή του. Χαρούμενοι εμείς. Σαν μικρά παιδιά. Σαν μικρά παιδάκια. Είμαστε μετά τον Άγιο Δημήτρη. Πηγαίνουμε για Λασσόν. Κλειστό φαίνεται το βουνό τώρα. Ελπίζω να μας κάνει τη χάρη αύριο. Εδώ προς το παρόν έχει ήλιο. Εδώ μάλλον θα παίξει διανυχτέρευση. Φτάσαμε, παρκάραμε, θα κάνουμε καμιά γύρα για ξύλα, θα στήσουμε. Ξεκινήσαμε με τα απαραίτητα. Φωτιά. Ο Νίκος εδώ έχτισε σπίτι. Για πάντα, παιδιά. Τα κορίτσια γυρίζουν σπίτι, από ό,τι φαίνεται. Εμείς εδώ... Τα κορίτσια δεν ξενυχτάνε. Έτσι. Εμείς εδώ είμαστε στο σπίτι. Περιμένουμε τους άλλους δύο που έχουν χαθεί. Εδώ ζεσταίνουμε νεράκι για noodles. Σαν στο σπίτι μας και καλύτερα. Ήρθαν και τα παιδιά εδώ. Καλώς τους και ας άργησαν. Θα στήσουν τη σκηνούλα τους. Ρίχνει και από καμιά ψυχάλα τώρα, αλλά είμαστε παντός καιρού. Δεν φοβόμαστε. Φωτιά καίει και παρακαίει. Είμαστε ωραίοι. Τα λουκάνικα θα αργήσουν λίγο. Σας περιμέναμε, άντε. Ω, δυναμώνει βροχή τώρα. Τώρα, με το που ήρθατε. Δες εδώ κατάσταση τώρα. Λουκανικάρες. Τσιρίζει τώρα, είναι. Τι λέει, καλημέρα. Και η φωτιά. Σχεδόν όλα έτοιμα. Σβήσε τη φωτιά. Φεύγουμε για βουνό. Πάμε. Φτάσαμε και ΟΑΧ. Φορτωνόμαστε. Εδώ ο Γιώργος, αρχηγός. Τα πιολέ του, τα γκραμπών του, στο χιόνι. Γιώργο, πού θα πάμε? Φώναζε λίγο. Καλημέρα καταρχήν. Εδώ. Βρισκόμαστε στο ΚΕΟΑΧ, στο κέντρο εκπαίδευσης χιονοδρόμων του στρατού. Θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε στο Σκολιό, στην κορυφή Σκολιό. Το υψόμετρο εδώ είναι 1800 μέτρα περίπου και θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε στα 2911. Καιρού θέλοντας. Μην αρχίζει πάλι, του Ολύμπου. Ελπίζουμε να ανοίξει ο καιρός για να έχουμε υπέροχη θέα από τις κορυφές του Μύτικα.
Βορρά Γκαλόνι, μεταμόρφωση, Κακάβρακα που είναι εδώ πάνω. Και να γυρίσουμε φυσικά με ασφάλεια. Καλή ανάβαση λοιπόν. Ξεκινήσαμε μετά το στρατόπεδο με το καλημέρα, καλή κλίση. Έχουμε φτύσει λίγο, αλλά είναι πολύ ωραία. Βγαίνει και ήλιος σιγά σιγά. Η θεία εκεί κάτω. Πάμε. Έπεσε και η ορατότητα. Πιο πάνω ανοίγει, λένε πληροφορίες, για να δούμε. Άνοιξε όντως. Φτάσαμε στην καλύβα του Κοντζίνη με το φίλιο Νάκης. Να μπούμε και λίγο μέσα να δούμε. Ωραία είναι εδώ. Βάλαμε και τις υπογραφές μας εδώ. Πρώτη ανάβαση για το 2025. Συνεχίζουμε. Ξεκινάμε για Άγιο Αντώνιο τελικά. Καρφί. Και βλέπουμε αν μας βγάλει. Η ώρα δεν επιτρέπει και πολλά τελικά. Θα δούμε. Εδώ έριξε και φρέσκο χιόνι χθες το βράδυ, τα βήματα γίνονται λίγο πιο δύσκολα. Πολύ όμορφα όμως. Η θερμοκρασία έπεσε. Η κλίση έχει γίνει για γερό πνευμόνι. Θα έλεγε και μία. Ο Γιώργος πίσω τραγουδάει. Καλά πάμε. Με αυτόν τον αέρα. Υπέροχα. Έχει απίστευτη θέα. Όλη την Ελλάδα από πάνω. Μπήκαμε μέσα στο καταφύγιο Ανάγκης. Η πόρτα έχει γίνει σαν παράθυρο. Για να δούμε μέσα τι παίζει. Κρεβατάκια. Μια χαρά. Καθιερωμένο εκεί γράψουμε αυτόγραφο το επισκεπτήριο. Η θέα εκεί κάτω προς το λιτόχωρο. Με το τσόρι στέκομαι, υπερβολικός αέρας. Η θέα όμως εκτός από τον αέρα κόβει την ανάστα. Εδώ και το εκκλησάκι του Αγίου Αντωνίου έχει γίνει γλυπτό έργο τέχνης από πάγο. Μόνο όμορφες εικόνες. Μόνο όμορφες εικόνες. Σας αποχαιρετούμε και ξεκινάμε την κατάβαση σιγά σιγά. Γεια σας.